The party is here. Και ναι, το πάρτι ήδη έχει τελειώσει, όπως βλέπετε. Αυτά είναι τα γραφεία του Planet. Ήταν τα γραφεία του Planet για να είμαστε πιο σωστοί. Διότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί κάποιος να το αποκαλέσει γραφείο. Τα νερά της βροχής ήρθαν να αποτελειώσουν αυτό που κάποτε ήταν ο Planet. Εχτες λοιπόν, το δεντράκι μας, μην τολμήσει κανείς και βάλει τα φώτα στην πρίζα, ξέρετε τι έχει να πάθει, βρέθηκε μέσα σε μισό μέτρο νερό. Μάτια προσπαθούσαν οι συνάδελφοι που βρίσκονταν στο κτίριο να μαζέψουν τα νερά. Έριξαν όπως τις εφημερίδες στο πάτωμα, με τις σκούπες προσπαθούσαν όλη τη νύχτα να βγάλουν τα νερά και ιδού το αποτέλεσμα. Το πρώτο φως της μέρας βρήκε τον Planet φάντασμα του εαυτού του. Το εφεδρικό μας στούντιο. Και ο αέρας. Και φυσικά αυτό που παίζει δεν είναι επιλογή των δικών μας ηχοληπτών. Είναι τραγούδια που έχει διαλέξει ο ίδιος ο Παύλοβιτς. Τραγούδια πονεμένα, τραγούδια αγάπης. Έχουμε τρελαθεί τελείως. Γεια σας! Αυτό είναι ένα βιντεάκι που τραβάω στο Planet, ο οποίος δεν υπάρχει πια και το νομίζω θα ξαναυπάρξει. Αυτό είναι το τραπέζι που καθόμαστε και λέμε τις ειδήσεις. Αυτό εδώ είναι το μικροφωνάκι μας, τα ακουστικά μας. Μπορεί να μην το ξανακάνουμε αυτό. Όχι εδώ τουλάχιστον. Πάμε για άλλα τώρα. Πιο καλά και πιο μεγάλα. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, ακούτε το δελτίο ειδήσεων από τον Planet στις 12, στο μικρόφωνο η Σύση Γεωργαντοπούλου. Τη γέφυρα... Χαίρετε κυρίες και κύριοι, ακούτε το αναλυτικό δελτίο ειδήσεων του Planet στις 2, στο μικρόφωνο η Σύση Γεωργαντοπούλου.
Τη γέφυρα Ρίου Αντιρίου φώτισε η Ολυμπιακή Φλόγα με λαμπαδιδρόμους στον Κώστα Λαλιώτη, τον Ότο Ρεχάγκελ, την Ολυμπιακή Εθνική Ομάδα Ποδοσφαίρου και την άλκιστη Πρωτοψάλτη. Επόμενος σταθμός η Πάτρα. Την τελευταία του πνοή άφησε σήμερα σε ηλικία 70 ετών ο μεγάλος πρωταγωνιστής του θεάτρου και του κινηματογράφου Δημήτρης Παπαμιχαήλ. Συλληπιτήριο τηλεγράφημα απέστειλε ο Πρωθυπουργός. Ικανοποίηση ΡΟΓ για την Ολυμπιακή προετοιμασία. Τόνισε ότι όλες οι υποσχέσεις που είχαν δώσει οι Έλληνες διοργανωτές στηρίθηκαν. Απόψε και την Τρίτη οι πρόβες της τελετής έναρξης της διοργάνωσης στο Ολυμπιακό Στάδιο. 2 αθλητές της ελληνικής ομάδας baseball βρέθηκαν θετικοί σε έλεγχο ντόπινγκ 5 ημέρες πριν από την έναρξη των αγώνων. Δεν υπάρχει επίσημη ανακοίνωση για το θέμα. Ολυμπιακό ωράριο από σήμερα στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Από τις 5 το πρωί έως τις 2 τα ξημερώματα θα λειτουργεί το μετρό, ενώ ηλεκτρικό σε 24ωρη βάση σήμερα, αύριο και την Τρίτη και από τις 13 έως τις 29 του μήνα. Ολοκληρώνεται αύριο ο εφοδιασμός των ταξί της Αθήνας με το ειδικό Ολυμπιακό σήμα, στα 3 ευρώ το επιπλέον κόμιστρο. Ανοιχτά μέχρι τις 8.30 το βράδυ από αύριο τα μουσεία της χώρας, μέχρι τις 8 οι αρχαιολογικοί χώροι. Στα χέρια ανταρτών Ιρανός διπλωμάτης στην Γερμπάλα. Και μια ματιά στον καιρό, σποραδικές καταιγίδες στα βόρεια αύριο στους 35 βαθμούς θερμοκρασία στην Αθήνα, στους 32 στη Θεσσαλονίκη. Κυρίες και κύριοι, η επόμενη ενημέρωση από τον Πλανθής 3, μικρόφωνο και πάλι στον Νίκο Κοντορούση.